Ρε κολόπεδο, σταμάτα να πες με αυτή τη μαλακιά μου, έχει πάει στο παπάρι όλη μέρα. Ας είπα παπά, άντε να κάνεις καμιά δουλειά. Τσακίσου και φύγε έξω ρε παλιοπούστα ρε. Άντε. Συγχύστηκα πάλι. Με σύγχυσε. Έλα έξω, είσαι τιμωρία από αυτή τη στιγμή. Παλιοβλαμμένο. Μπαμπά, σου έχω μια έκθεση ρε κολόπεδο. Κάνω το κήπο ρε μαλάκα.